Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και όπως βλέπετε βρίσκομαι σε έναν ελαιώνα με χόρτα σχεδόν το 1,5 μέτρο, μιας και τη φετινή χρονιά πραγματικά τα χόρτα έχουν πάρα πολύ μεγάλο μέγεθος και με την ευκαιρία θα σας παρουσιάσω το νέο θαμνοκοπτικό μηχάνημα της εταιρείας Visco Parts, το μοντέλο VC632R. Η εταιρεία Visco Parts, μια πολύ γνωστή εταιρεία ειδικά στο κομμάτι της χορτοκοπής, καθώς εκτός από τη μεγάλη ποικιλία σε θαμνοκοπτικά που διαθέτει, έχει μια εξίσου τεράστια, θα έλεγα, ποικιλία από παρελκόμενα που είναι είτε με συνέζες είτε κεφαλές με συνέζας ή και μεταλλικούς δίσκους. Έτσι λοιπόν σήμερα σας παρουσιάζω το θαμνοκοπτικό τους μηχάνημα, το VC632R, όπου έρχεται με ένα δίχρονο κινητήρα στα 63,3 κυβικά με 3 άλογα υποδύναμη. Έρχεται με μια σωλήνα μονοκόμματη στα 28 χιλιοστά διάμετρο, 2 χιλιοστά πάχος, διαθέτει αντιδόνηση στο τιμόνι, αλλά αυτό που πραγματικά το κάνει να ξεχωρίζει είναι ότι έρχεται με χάρτινο φίλτρο αέρος, όπου δεν το συναντάμε συχνά σε οικονομική σειράς θαμνοκοπτικά μηχανήματα όπως είναι το συγκεκριμένο, οπότε ξέρουμε ότι πραγματικά ο κινητήρας αναπνέει σωστά από το φίλτρο, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, και επίσης έρχεται με διπλό ρουλεμάν στην καμπάνα αλλά και με μεταλλικό συμπλέκτη. Επίσης η γωνιακή κεφαλή που χρησιμοποιεί είναι βαρέως τύπου, δηλαδή ενισχυμένη. Στην αρχή συσκευασία του θαμνοκοπτικού θα βρούμε μέσα μια κεφαλή με συνέζας, όπου ήδη την έχω τοποθετήσει πάνω στο θαμνοκοπτικό και έχει τη δυνατότητα να μας βγάζει είτε 2 είτε 4 εξόδους με συνέζας, ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Επίσης έρχεται και με έναν μεταλλικό πριονωτό δίσκο για να κόβουμε μικρούς θάμνους ή βάτα, δηλαδή για πιο απαιτητικές χορτοκοπές. Έρχεται με κάποια μικροεργαλεία, ένα δοχείο μίξης καυσίμου και μια πολύ καλή ενισχυμένη, θα έλεγα, εξάρτηση με μαξιλαράκια, ώστε να έχουμε μια ομοιόμορφη κατανομή του βάρους του θαμνοκοπτικού, όπου είναι στα 8 κιλά και 100 γραμμάρια πάνω στο σώμα μας, και έτσι να μην μας κουράζει στην πολύ ωρή χρήση. Για να μπορέσουμε να κινήσουμε το θαμνοκοπτικό μηχάνημα, πάνω στο τιμόνι υπάρχει, εδώ βλέπουμε, ένας διακόπτης, όπου τον βάζουμε στη θέση Start και ερχόμαστε μετά και τραβάμε τη χειρόμιζα. Οπότε βλέπουμε ότι κινεί πάρα πολύ εύκολα και σε αυτό το σημείο θα πάρουμε το θαμνοκοπτικό, αφού πρώτα έχουμε φορέσει τον απαραίτητο προστατευτικό εξοπλισμό, να ξεκινήσουμε να κάνουμε κάποιες χορτοκοπές ώστε να καταγράψουμε την απόδοση του συγκεκριμένου θαμνοκοπτικού και στο χωράφι. Στα πλαίσια των δοκιμών θα χρησιμοποιήσω στην κεφαλή με συνέζας που έχει στην αρχή του συσκευασία το μηχάνημα και με συνέζα της εταιρείας Visco Parts στα 3,9 χιλιοστά, τετράγωνη στριφτή και μάλιστα 2 κομμάτια, ώστε να καταγράψουμε την απόδοσή του και με 4 εξόδους στην συγκεκριμένη διάμετρο. Αν και έχω αναφερθεί πολλές φορές ότι γενικά προτιμότερο είναι να χρησιμοποιούμε ένα κομμάτι με συνέζας, ώστε να έχουμε 2 εξόδους πάνω στην κεφαλή και έτσι να είναι πιο αποδοτικό το μηχάνημα και να δουλεύει πιο ξεκούραστα. Αλλά οι περισσότεροι σίγουρα χρησιμοποιείτε 4 εξόδους, θεωρώντας ότι το μηχάνημα είναι πιο αποδοτικό.
Οπότε στα πλαίσια των δοκιμών θα χρησιμοποιήσω 2 κομμάτια μεσινέζας ώστε να καταγράψουμε την απόδοση του θαμνοκοπτικού και με 4 εξόδους μεσινέζας στα 3,9 χιλιοστά. Οπότε περνάω τη μεσινέζα στην κεφαλή, εδώ, πάρα πολύ εύκολα και σφίγγουμε. Έχοντας κάνει και τις δοκιμές με την κεφαλή μεσινέζας, τώρα θα αλλάξουμε κεφαλή, θα αφαιρέσω την κεφαλή μεσινέζας όπως είπαμε και θα τοποθετήσω τον μεταλλικό δίσκο όπου είναι πριονοτός, ώστε να πάμε να κόψουμε και ένα ουσιαστικά πρίνο, ώστε να δούμε πόσο εύκολα μπορούμε να κόβουμε μικρούς θάμνους με τη χρήση ενός τέτοιου δίσκου.
Αφού χρησιμοποιήσαμε και τον μεταλλικό δίσκο, τον πριονωτό, για να κόψουμε έναν μικρό πρίνο, οπότε είδαμε ότι μπορούμε να κόψουμε ακόμα και μικρούς κορμούς. Οπότε τώρα ας περάσουμε να κάνουμε δοκιμή το οφθαλμοσκοπτικό μηχάνημα και με έναν δεύτερο καταστροφέα με κυρτές άκρες. Αυτός ο καταστροφέας δεν συμπεριλαμβάνεται στην αρχική συσκευασία του μηχανήματος, απλά θα το χρησιμοποιήσω ώστε να καταγράψω την απόδοση του συγκεκριμένου οφθαλμοσκοπτικού και με ένα τέτοιο παρελκόμενο. Ουσιαστικά να μπορέσουμε να θρηματίσουμε βάτα αλλά και μικρούς θάμνους. Οπότε θα βγάλουμε το δίσκο που έχουμε τοποθετημένο πάνω στο μηχάνημα. Και θα τοποθετήσουμε, όπως είπαμε, τον καταστροφέα.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, όπου δοκίμασα το θαμνοκοπτικό της εταιρείας Visco Parts, το μοντέλο VC632R, ένα μηχάνημα όπου το ξεχωρίσουμε σίγουρα για την ισχύ του, 3 άλογα υποδύναμη, δουλεύει πάρα πολύ άνετα, είναι δηλαδή πάρα πολύ δυνατό και σίγουρα είναι ένα μηχάνημα που προορίζεται ακόμα και για απαιτητικές χορτοκοπές. Επίσης είδαμε ότι έρχεται με ένα αρκετά πλούσιο εξοπλισμό, με την εξάρτηση να ξεχωρίζει, καθώς πραγματικά είναι πάρα πολύ καλή, με πολύ ενισχυμένα μαξιλαράκια, οπότε δεν μας κουράζει το μηχάνημα στην πολύ ωρη χρήση, μιας και το βάρος ουσιαστικά μοιράζεται ομοιόμορφα πάνω στο σώμα μας. Και επίσης έρχεται με μια κεφαλή με συνέζας, όπου μπορούμε ουσιαστικά να έχουμε 2 ή 4 εξόδους με συνέζα να τοποθετήσουμε ό,τι θέλουμε εμείς ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε, και φυσικά με έναν πριονωτό δίσκο, όπου είδαμε ότι μπορέσαμε και κόψαμε και ένα μικρό θάμνο πάρα πολύ άνετα όσο αφορά τον κορμό του. Μετά φυσικά στα πλαίσια των δοκιμών συνδύασα το μηχάνημα το θαμνοκοπτικό και με έναν καταστροφέα δίφτερο πάλι της εταιρείας Visco, ώστε να καταγράψω την απόδοση του μηχανήματος τόσο σε θάμνους αλλά και βάτα, όπου πραγματικά μπορέσαμε και κάναμε χορτοκοπή, και μάλιστα όχι στις full στροφές του μηχανήματος, μιας και ουσιαστικά ρυθμίζουμε τις στροφές του θαμνοκοπτικού μας μηχανήματος ανάλογα την απέτηση της χορτοκοπής που κάνουμε. Όσο αφορά κατά τη χρήση του μηχανήματος, σίγουρα παρόλο που ανήκει, θα το ξαναπώ, στην οικονομική σειρά των θαμνοκοπτικών μηχανημάτων της αγοράς, μας δίνει μια στιβαρή αίσθηση, τόσο καθώς το τιμόνι είναι μονοκόμματο, άρα νιώθουμε ότι είναι στιβαρό το μηχάνημα. Η σωλήνα του, όπως είπαμε, είναι στα 28 χιλιοστά, επίσης ενισχυμένη, και με το σύστημα αντιδόνησης που διαθέτει, προφανώς δεν είναι ένα σύστημα αντιδόνησης που χρησιμοποιούν τα πολύ ακριβά μοντέλα, αλλά ακόμα και ένας απλός τρόπος, ακόμα και ένα μικρό λάστιχο να διαθέτει, σίγουρα υπάρχει μια μείωση στις δονήσεις που έρχονται προς το χειριστή. Εμένα δεν κατάλαβα να με κουράζει κάτι όσο αφορά τις δονήσεις του μηχανήματος, και γενικά θα το ξανατονίσω ότι πρόκειται για ένα μηχάνημα που μπορεί να μας καλύψει σε οτιδήποτε είδος χορτοκοπής θέλουμε να κάνουμε. Τώρα, κατά πόσο προορίζεται για ερασιτεχνική ή επαγγελματική χρήση, προφανώς είναι ένα μηχάνημα που προορίζεται κυρίως για αεραστεχνική, αλλά μπορεί να μας καλύψει και για επαγγελματική χρήση, όταν τηρούμε προφανώς τους σωστούς τρόπους χρήσης ενός μηχανήματος, δηλαδή καλής ποιότητας λάδι μίξης, και μην το δουλεύουμε συνεχόμενα για πάρα πολλές ώρες, οπότε να το αφήνουμε να κρυώνει λίγο και να μπορούμε να συνεχίσουμε μετά την δουλειά μας, και προφανώς τότε δίνουμε μακροζωία στο μηχάνημα που χρησιμοποιούμε, οποιασδήποτε εταιρείας και αν είναι και οποιασδήποτε κατηγορίας και αν ανήκει. Και φτάνουμε σε ένα ακόμα πολύ βασικό κομμάτι του βίντεο, όπου είναι το κόστος του μηχανήματος. Εδώ σήμερα σας παρουσίασα ένα θαμνοκοπτικό βενζίνης από την εταιρεία Visco Parts, το μοντέλο VC632R, όπου έρχεται με ένα κινητήρα στα 63,3 κυβικά, 3 άλογα υποδύναμη, και θα το βρείτε στην τιμή των 159 ευρώ, μαζί, όπως είπαμε, με τα παραλικόμενά του, δηλαδή μια κεφαλή με συνέζας, ένα μεταλλικό δίσκο και μια εξάρτηση πολύ καλή, και όλα αυτά θα τα βρείτε στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Visco Parts. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, όπως παρουσίασα ένα θαμνοκοπτικό μηχάνημα από την εταιρεία Visco Parts, προφανώς θα το ξεχωρίσω για την ισχύ του. Μου άρεσε πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ δυνατό, αρκετά στιβαρό θα έλεγα, με πολύ χαμηλή τιμή σε σχέση με αυτά που μας δίνει, και μάλιστα με αρκετά παρελκόμενα πολύ καλής ποιότητας, τόσο η κεφαλή που χρησιμοποιεί στην αρχή του συσκευασία, ο μεταλλικός δίσκος, αλλά και η εξάρτησή του ξεκάθαρα για αρχικό μηχάνημα, δηλαδή εξάρτηση που συνοδεύει ένα μηχάνημα και μάλιστα σε πολύ χαμηλή τιμή, σίγουρα είναι μια πολύ καλή εξάρτηση. Σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Visco Parts για την παραχώρηση του μηχανήματος για τις ανάγκες του βίντεο. Και αν σου άρεσε το βίντεο, πάνε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας.